Είμαι η Πίνξη και αυτό είναι το «Ήμουνα νιά και γέρασα», το podcast όπου διαβάζω τα ημερολόγια μου με ντροπή, με γέλιο και καμιά φορά με μια μικρή κρίση ταυτότητας. Αν κάποτε αγάπησες διπλά ή αγάπησες κάποιον που δεν είχε ιδέα για σένα, καλώς ήρθες. Ανασκόπηση του 1988. Πάντα μου άρεσαν οι ανασκοπήσεις και πάντα έκανα, τουλάχιστον για τα πρώτα χρόνια του ημερολογίου. Έτσι πάμε στο επεισόδιο 27. 1988. Δεν ήταν έρωτας, ήταν μάθημα. Πάμε λοιπόν να θυμηθούμε τι έκανα τότε εγώ και τι γινόταν στο κόσμο. Τι ακούγαμε και τι βλέπαμε. Ο καιρός περνά, μεγαλώνω. Ένας χρόνος γεμάτο εμπειρίες μου δίδαξε πολλά. Ο έρωτας το πρωταρχικό του στοιχείο. Αν αυτό είναι καλό ή κακό δεν το ξέρω. Εγώ πάντως το καταδιασκέδασα. Παρόλες τις αποτυχίες μου. Έτσι κι αλλιώς, λάθη πάντα θα υπάρχουν. Τα μαθήματα μια ζωή μου προκαλούσαν απέχθεια και τώρα που τα πράγματα ζορίζουν, τα πεχθάνομαι ακόμα περισσότερο. Οι γονείς μου δεν με ενδιαφέρουν πια. Γενικά, δεν με απασχολεί καθόλου η οικογένειά μου. Τα κυρίαρχα στοιχεία της χωρίζουν και εμείς δεν έχουμε δουλειά σε αυτά. Ίσως τους έχει στρίψει τελείως. Δεν τους καταλαβαίνω καθόλου. Αλλά να δω τα κυριότερα που συνέβησαν. Άδοξη πρωτοχρονιά. Καθισμένοι οικογενειακό στο σπίτι, ο καινούριος χρόνος μας βρίσκει να βλέπουμε τα χαζοπρογράμματα της ελληνικής τηλεόρασης. Στα δελτία ειδήσεων η πρώτη τυφάντα κλιμακώνεται. Ο κόσμος βράζει. Από τότε θα πω εγώ. Και στο περσικό κόλπο συνεχίζεται η Operation Ernest Will. Εδώ όμως αλλάζουμε κανάλι. 1η Πρώτου του 1988. Στην Ελλάδα, πρωθυπουργός ο Ανδρέας Παπανδρέου, πολιτικές κουβέντες στα τραπέζια και βαριά λόγια για το τι θα φέρει χρονιά. Στο ραδιόφωνο παίζει George Michael, Faith και Whitney Houston. So emotional. Και εγώ, πρώτη του χρόνου, κάνω έρωτα με τον ΑΑ. Ο κόσμος μιλάει για γεωπολιτική, για πετρέλαια και πολέμους. Εγώ μαθαίνω το σώμα μου. 23 Πρώτου του 88. Δοκιμάζω για πρώτη φορά τις γεύσεις ενός κινέζικου εστιατορίου. Την ώρα που οι εφημερίδες γράφουν για διεθνείς εντάσεις, εγώ ανακαλύπτω τη γλυκόξινη σάλτσα και καταλαβαίνω ότι η ζωή δεν έχει μόνο μία γεύση. Και κάπως έτσι μπήκε το 88. Με τηλεοπτικά χαμόγελα, λίγο ψεύτικα, με ειδήσεις λίγο τρομακτικές, με έρωτα αληθινό και με ρύζι που κολλάει στα ξυλάκια. Ο κόσμος καιγόταν, εγώ μεγάλωνα. Στο σινεμά, τον Ιανουάριο του 1988, προβάλλονται το Good Morning Vietnam και το Wall Street συνεχίζει δυνατά στις αίθουσες. Greed is good. Και όλη η δεκαετία συνοψισμένη. Φεβρουάριος 1988. Ο κόσμος γυρίζει κανονικά και εγώ νομίζω ότι γυρίζει γύρω από μένα. Στις 19 Δευτέρου του 88 έχουμε τον χορό της τάξης μας στην ABC. Αρχή για την πενταήμερη. Φώτα, φουσκωμένα μαλλιά, λάκ να καίει στον αέρα. Στα ηχεία παίζουν I Should Be So Lucky της υπέροχη Κάιλι που κατάφερα και την είδα το καλοκαίρι live. Μια την άκουγα και όταν γέρασα την είδα. Την ίδια εποχή στα charts σαρώνει ο George Michael με το Faith. Πίστη. Ωραία λέξη. Εγώ έχω πίστη μόνο ότι κάτι μπερδεύεται. 21 Δευτέρου του 88. Με την ώρα, τον Κώστα και τον Βασίλη. Αλήθεια, τι συμβαίνει? Ένα βλέμμα από εδώ, μία φήμη από εκεί, ένα ποιος κοιτάει πια, σαν εφηβική βουλή χωρίς πρόεδρο. 25 Δευτέρου του 88 είναι η τελευταία φορά που κάνω έρωτα με τον ΑΑ. Καμία μουσική υπόκρουση, κανένα slow motion. Μόνο μία αίσθηση ότι κάτι τελειώνει πριν να αρχίσει σωστά. Και ενώ στην Αμερική οι ειδήσεις μιλούν για τις πολιτικές εξελίξεις της εποχής Ρίγκαν και η Ευρώπη προσπαθεί να βρει την ισορροπία της στα τελευταία χρόνια του ψυχρού πολέμου, εγώ δίνω τη δική μου μάχη. Όχι ιδεολογική, σωματική. 28 Δευτέρου του 88 με φοβερούς πόνους με πάνε στο πρώτο βοηθειών. Διάγνωση φλεγμονή στη σάλπιγγα. Οι γονείς μου μαθαίνουν για τον ΑΑ. Όχι από μένα, από γιατρό. Μάρτιος του 88. 2 Τρίτου μπαίνω στο Γενικό Νοσοκομείο Αλεξάνδρα. Στα ραδιόφωνα παίζει
Rick Astley, Never Gonna Give You Up. Ωραίες υποσχέσεις. Εγώ πάντως νιώθω ότι κάπου με άφησαν ή ότι άφησα εγώ τον εαυτό μου. Την ίδια στιγμή ο Μιχαήλ Κορμπατσόφ συνεχίζει την περεστρόικα. Οι πάγοι του ψυχρού πολέμου λιώνουν σιγά σιγά, η δική μου ζωή ακόμα παγωμένη. 7 Τρίτου γυρίζω σπίτι. Το δωμάτιό μου μοιάζει ξαφνικά πιο ασφαλές, πιο μικρό. Σαν να μπήκα κορίτσι και βγήκα λίγο πιο μεγάλη. 22 Τρίτου τα χαλάω με τον ΑΑ. 8 μήνες σχέση. 8 μήνες που είχαν ήδη τελειώσει πριν το παραδεχτούμε. Η Ελλάδα ζει πολιτική ένταση, σκάνδαλα, αρχίζουν να ψιθυρίζονται, η ατμόσφαιρα βαραίνει, η χώρα μυρίζει κρίση. Εγώ μυρίζω τέλος. 24 Τρίτου. Μια νέα αρχή με το Βασίλη. Ο ΑΑ φεύγει για Πάτρα. Στο σινεμά παίζει ακόμα το Police Academy για να γελάσει λίγο το χιλάκι μας. 26 Τρίτου χορό στο σχολείο. Ο Βασίλης λέει τη λέξη αγαπώ. Την ίδια εποχή το Never Gonna Give You Up υπόσχεται αιώνια πίστη. Μόνο που οι υποσχέσεις των τραγουδιών κρατάνε 3 λεπτά. Οι λέξεις των ανθρώπων καμιά φορά ούτε τόσο. Δεν το ξέρω ακόμα, αλλά είναι ψεύτικη λέξη. Όχι εκείνη τη στιγμή, μετά. 28 Τρίτου του 88. Η τρίτη λυκείου φεύγει πενταήμερη, μαζί και ο Βασίλης. Οι αποστάσεις αρχίζουν πριν φύγει το λεωφορείο. Ο κόσμος ετοιμάζεται να αλλάξει εποχή. Το τείχος του Βερολίνου θα πέσει σε λίγο παραπάνω από 1 χρόνο. Οι αυτοκρατορίες τρίζουν. Και εγώ προσπαθώ απλώς να καταλάβω αν το «σ' αγαπώ» ήταν υπόσχεση ή απλώς μουσική υπόκρουση μιας άνοιξης που δεν κράτησε. Απρίλιος. 1η Τετάρτου του 88 έρχονται τα παιδιά από Κέρκυρα. Ιστορίες από νησί, φωτογραφίες που θα εμφανιστούν όταν βγουν. Στον κόσμο ο πόλεμος Ιράν-Ιράκ μπαίνει στις τελευταίες του φάσεις. Όλοι μιλούν για κούραση, για λήξη, για φτάνει πια. Οι μεγάλοι κουράζονται από τους πολέμους, εμείς κουραζόμαστε από τις σχέσεις. 5 Τετάρτου. Πρώτο διαγώνισμα δέσμης στο φροντιστήριο. Στα ραδιόφωνα παίζει δυνατά το Where Do Broken Hearts Go της Whitney Houston. Και εγώ ταυτίζομαι, το μυαλό μου δεν είναι στα μαθηματικά, είναι αλλού. Πάντα αλλού. Στην Ελλάδα η πολιτική ένταση ανεβαίνει σιγά σιγά. Τα σκάνδαλα αρχίζουν να ακούγονται πιο δυνατά και το 89 πλησιάζει. Η χώρα πάει προς αναταραχή. Εγώ πάω προς επαναλαμβανόμενα λάθη. 8 Τετάρτου, πρώτο σοβαρός καυγάς με τον Βασίλη. Και πρώτη φορά λέω συγγνώμη. Και πρώτη φορά τρέχω πίσω από αυτόν που φταίει. Άραγε γιατί εγώ υπογράφω συγγνώμες που δεν χρωστάω. 24 Τετάρτου του 88 κλείνουμε έναν ολόκληρο μήνα. Πραγματικό κατόρθωμα για τον Βασίλη. Στα 17 ένας μήνας είναι μετάλλιο. Στα 30 θα είναι υποσημείωση. Ο κόσμος ετοιμάζεται για αλλαγές που θα ρίξουν τύχη σε 1 χρόνο και εγώ δεν μπορώ ακόμα να ρίξω τον εγωισμό μου. 28 Τετάρτου. Η πρώτη 7ωρη κοπάνα της ζωής μου. Άργησα, αλλά την έκανα. Διασκέδαση στο σινεμά με τον τελευταίο αυτοκράτορα, γιατί μπορεί να με έτρωγαν οι ενούσιοι έρωτες, αλλά η κουλτούρα. Ο Απρίλιος του 88 δεν είχε νοσοκομείο, δεν είχε διαγνώσεις, είχε όμως κάτι πιο ύπουλο, συμβιβασμό, συγγνώμες που δεν χρειαζόταν να υποθούν και κοπάνες που έμοιαζαν επανάσταση, αλλά ήταν κυρίως δοκιμή ενηλικίωσης. Και πάμε στο Μάιο. Τελευταίο κουδούνι, απεργίες, χωρισμοί εξπρές και έρωτες που δεν σηκώθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Και ο κόσμος γύρω να βράζει κανονικά. 19 Μαΐου, η τελευταία μέρα της σχολικής χρονιάς. Τελευταίο κουδούνι, τελευταίες ματιές, τελευταία τα λέμε το καλοκαίρι. Στα ραδιόφωνα παίζει το One More Try. Πάντα μια ακόμη προσπάθεια, πάντα μια τελευταία ευκαιρία, σαν να μην μαθαίνουμε ποτέ. 23 Μαΐου, κανονικά είχαμε εξετάσεις, αλλά οι καθηγητές αποφάσισαν απεργία διαρκείας. Οι απεργίες γίνονται πιο συχνές και το σύστημα τρίζει. Στο εξωτερικό ο ψυχρός πόλεμος χαλαρώνει. Οι υπερδυνάμεις συζητούν για μείωση πυρηνικών. Οι μεγαλοί φοβούνται τις εκρήξεις, εμείς κάνουμε τις δικές μας. 27 Μαΐου, ο Βασίλης χωρίς λόγο μου ζητάει να τα χαλάσουμε. Έτσι ξαφνικά. Στο σινεμά παίζει το The Big Blue και όλοι ονειρευόμαστε ταξίδι στην Αμοργό. Είναι χαζός, είναι απελπισμένος ή απλώς ανώριμος. Η αλήθεια είναι πιο απλή. Δεν ξέρει τι θέλει. Και εγώ ξέρω λιγότερο. 28 Μαΐου ο Βασίλης μετανιώνει. Μου λέει να τα ξαναφτιάξουμε και σαν ηλίθια λέω ναι.
την ίδια στιγμή στα charts ανεβαίνει το Always on my mind. Στο δικό μου μυαλό είναι μόνο το σεξ. Αλλά άλλο η σκέψη, άλλο η πράξη. Ούτε να σηκωθεί δεν μπόρεσε και κάπου εκεί η μεγάλη εφηβική τραγωδία μετατρέπεται σε σχεδόν κωμωδία. Γιατί το σώμα δεν λέει ψέματα. Όταν κάτι δεν στέκεται, δεν στέκεται. Στον κόσμο μιλούν για γεωπολιτικές ισορροπίες, για μεταρρυθμίσεις, για αλλαγή εποχής. Εγώ βλέπω ότι η δική μου ισορροπία ήταν ήδη εύθραυστη. Πάμε Ιούνιο του 88. Καλοκαίρι που μπαίνει, σώμα που ξυπνάει, σχέση που σβήνει και ο κόσμος να αλλάζει χωρίς να ρωτάει κανέναν. 2 Ιουνίου πάω για πρώτη φορά γυμναστήριο. Και κάπως έτσι αρχίζει η ιστορία, θα φτιάξω σώμα, θα φτιάξω και ζωή. Μετά τόσα χρόνια, ποτέ. Όσα γυμναστήρια και αν έχω πάει, ούτε η ζωή μου άλλαξε, ούτε το κορμί. Να τα λέμε κι αυτά. Στα ραδιόφωνα παίζει το Together Forever του Rick Astley. Εγώ υδρώνω σε διάδρομο και σκέφτομαι την ηρωνία. 3 Ιουνίου συναυλία για την απεργία των καθηγητών. Η πρώτη μου. Φωνές, συνθήματα, υδρότας, μπάντες, ένταση. Στο κινηματογράφο ο κόσμος γεμίζει αίθουσες για το Big με το Tom Hanks. Ένα παιδί ξυπνάει ξαφνικά ενήλικας. Εγώ νιώθω το αντίθετο. Νόμιζα ότι μεγάλωσα, αλλά ακόμα μαθαίνω τα βασικά. 7 Ιουνίου παρατηρώ πως ο Βασίλης με γράφει κανονικά. Όχι θεαματικά, όχι με καυγά, με αδιαφορία. Και αδιαφορία πονάει πιο πολύ από τη φασαρία. Στον κόσμο οι μεγάλες δυνάμεις συζητούν για συμφωνίες και τερματισμούς συγκρούσεων. Οι πόλεμοι κάποτε τελειώνουν, όπως οι εφηβικοί έρωτες. Και εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνω κάτι που δεν ήθελα. Όταν κάποιος σε θέλει, δεν σε γράφει. Όταν σε γράφει, δεν σε θέλει. Ιούλιος. Καλοκαίρι κανονικό. Αποχαιρετισμοί, βουνό, φιλιά σε ταξί και εκείνο το κενό πριν ξεκινήσει κάτι μεγάλο. 6 Ιουλίου ο πατέρας μου φεύγει για Μαϊάμι. Αεροδρόμιο, αποχαιρετισμός και μια αίσθηση ελευθερίας και καινού μαζί. Η Αμερική ετοιμάζεται για εκλογές, ο George W. Bush κινείται για τη διαδοχή του Ρίγκαν. Οι μεγάλοι αλλάζουν φρουρά, εγώ αλλάζω ισορροπία στο σπίτι. Στα ραδιόφωνα παίζει το Need You Tonight των In Excess, All You Got Is This Moment και πράγματι έχω μόνο αυτή τη στιγμή και το καλοκαίρι μπροστά. 15 Ιουλίου φεύγω για λιτόχωρο. Χρόνος να σκεφτώ την ηλικιότητά μου που τα έχω ακόμη με τον Βασίλη. Αρχίζω να ξυπνάω από μια σχέση που έπρεπε να είχε τελειώσει νωρίτερα. 18 Ιουλίου Βασίλης τέλος. 3 και κάτι μήνες. Ανυπόφορος. Κι εγώ χαζή. 23-24 Ιουλίου όλα αρχίζουν παράξενα. Ο Στάθης βγαίνει για λίγο μαζί μου πριν πάμε δίσκο. Μπαίνουμε σε ταξί και μόλις φεύγουμε τον φυλάω. Γιατί ήθελα. Χωρίς στρατηγική, χωρίς σκέψη, χωρίς τι θα πει ο κόσμος. Στο ραδιόφωνο παίζει το The Only Way's Up. Σημαδιακό. Το ίδιο καλοκαίρι το Hollywood ετοιμάζει την έκρηξη του Die Hard. Ένας ήρωας μόνος απέναντι στο χάος. Εγώ όχι ηρωίδα, απλώς κορίτσι που θέλει να νιώσει κάτι καινούριο. 24 Ιουλίου Στάθης φεύγει για Σαντορίνη. Ουδέν νεότερο από το δυτικό μέτωπο. Μπροστά απλώς ένα χάος. Η Ελλάδα βράζει πολιτικά, ο κόσμος περιμένει εκρήξεις, εγώ περιμένω ένα τηλεφώνημα. Και κάπως έτσι ο Ιούλιος του 88 δεν ήταν για πάντα, ήταν μετάβαση από την ανυπομονησία στην επιλογή. Από τον συμβιβασμό στο ήθελα και το έκανα. Και καμιά φορά ένα φιλί σε ταξί είναι πιο ειλικρινές από 3 μήνες αγαπώ. Πάμε. Αύγουστος του 88. Μήνας που δεν αποφασίζεις. Παρασύρεσαι. Θάλασσα, νησιά, φιλιά και ερωτήσεις που δεν έχουν ακόμα απάντηση. 4 Αυγούστου με το Στάθη δεν ξέρω τι γίνεται. Ο Θανάσης γυρίζει από Σαντορίνη και δεν λέω όχι για γλυκές τρελίτσες. Είμαι καλά. Το ίδιο βράδυ φεύγω για Ρόδο με τη μητέρα μου. Θα ξεχάσω, λέω. Στα ραδιόφωνα παίζει το The Locomotion της Κάιλι. Ρυθμός ανεμελιά καλοκαίρι και εγώ κινούμε λίγο χαοτικά. Στο κινηματογράφο μόλις έχει βγει το κοκτέιλ και ερωτευόμαστε όλες τον Τομ Κρούζ. Και εγώ δεν ξέρω αν θέλω να σωθώ ή να μπλέξω κι άλλο. 14 Αυγούστου γυρίζω Αθήνα, συναντάω το Στάθ. Καμία κουβέντα για εκείνη την ημέρα. Σαν να μην έγινε τίποτα. Σαν να έγιναν τα πάντα. Ο κόσμος
Σε λίγο καιρό θα παρακολουθεί τους Ολυμπιακούς Αγώνες στη Σεούλ. Η Φίλιος ετοιμάζεται για παγκόσμια σκηνή. Εγώ δεν μπορώ να διαχειριστώ ούτε τη δική μου. 15 Αυγούστου ο Στάθης ρωτάει τι συμβαίνει μεταξύ μας. 15 Αύγουστος και η μισή Ελλάδα σε νησιά και πανηγύρια και εγώ λέω όχι στο να τα φτιάξουμε. Στα ηχεία παίζει το Where Do Broken Hearts Go, μάλλον σε λάθος ανθρώπους, ξανά και ξανά. 20 Αυγούστου ξανά με το Στάθη στην Γλυφάδα, ξανά φιλιόμαστε. Μου έχει σαλέψει τελείως. Τι θέλω? Ζω μόνο στιγμές, όχι αποφάσεις. 30 Αυγούστου βγαίνω με ένα συναντή μου, ψάχνω διέξοδο. Δεν είναι έρωτας, είναι έξοδος κινδύνου. 31 Αυγούστου βγαίνω με τον Παναγιώτη από το φροντιστήριο. Μου αρέσει. Στα charts ανεβαίνει ο Phil Collins με το Groovy Kind of Love. Ρομαντικό, γλυκό, καθαρό. Η ζωή μου ούτε groovy ούτε καθαρή. Σεπτέμβριος του 88. Απόφαση, κουδούνι, Ολυμπιακή. Και μια καρδιά που επιτέλους λέει την αλήθεια. Έστω και καθυστερημένα. 10 Σεπτεμβρίου 1988. Παρανόια κλαμπ. Φώτα νέων, καπνός υδρότας. Μουσική δυνατά. Στα ηχεία παίζει το Domino Dancing των Pet Shop Boys. Και κάπου ανάμεσα σε μπάσο και βλέμματα το παραδέχομαι. Θέλω τον Στάθη. Το αποφάσισα. Μετά από όλο το καλοκαιρινό μπέρδεμα, τις εξόδους διαφυγής, τα φιλιά δοκιμές και τις γλυκές τρελίτσες, επιτέλους μια καθαρή πρόταση. Δεν είναι πια τι θέλω, είναι τον θέλω. 12 Σεπτεμβρίου αρχίζουν δυστυχώς τα σχολεία. Τρίτη λυκείου, η πιο βαριά χρονιά. Πανελλήνιες μπροστά, φροντιστήρια, πίεση. Η Ελλάδα παρακολουθεί την επέμβαση του Ανδρέα Παπανδρέου στο Hairfield και ενώ στο φόντο κυριαρχεί το σκάνδαλο Κοσκοτά, η χώρα μπαίνει σε εξετάσεις. Και εγώ επίσης. Στα ραδιόφωνα παίζει το One Moment in Time της Whitney Houston. Ύμνος φιλοδοξίας, ύμνος θα τα καταφέρω. Μόνο που εγώ σκέφτομαι περισσότερο τον Στάθη παρά τις Πανελλήνιες. 17 Σεπτεμβρίου αρχίζουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες στη Σεούλ. Ο κόσμος κοιτάει αθλητές που κυνηγούν μετάλλια, στιγμές δόξας. Και λίγο αργότερα σκάνδαλα ντόπινγκ που θα ταρακουνήσουν την ιδέα του καθαρού αγώνα. Ο πλανήτης μιλά για ρεκόρ και αποκαλύψεις. Εγώ μιλάω για έναν έρωτα που επιτέλους διάλεξα. Η τρίτη λυκείου είναι μαραθώνιος, ο Στάθης είναι σπριντ. Και εγώ προσπαθώ να τρέξω και τα δύο, χωρίς να πέσω. Οκτώβριος του 88. Εδώ αλλάζει ο τόνος. Δεν είναι πια μπέρδεμα, είναι επιλογή, είναι συνείδηση. 7 Οκτωβρίου, μία μέρα ολόκληρη με το Στάθη. Μία μέρα που δεν έχει ρολόι, χαζεύουμε, μιλάμε, γελάμε, αγγίγματα που κρατάνε λίγο παραπάνω από όσο πρέπει. Και εκείνος φεύγει από το σπίτι στις 3:30 το πρωί. Στα 17 το 3:30 το πρωί δεν είναι απλώς ώρα, είναι δήλωση. Και για πρώτη φορά δεν νιώθω χάος. Νιώθω ότι είμαι εκεί που θέλω να είμαι. Στον κόσμο οι Ολυμπιακοί Αγώνες της Σεούλ έχουν μόλις τελειώσει. Το σκάνδαλο ντόπινγκ του Μπεν Τζόνσον έχει σκάσει σαν βόμβα. Ο ήρωας της ταχύτητας αποκαθιλώνεται. Οι μύθοι καταραίουν γρήγορα. Εγώ όμως δεν θέλω να καταρρεύσει τίποτα. 13 Οκτωβρίου κάνουμε έρωτα. Το ήθελα πραγματικά. Όχι από φόβο, όχι από πίεση, όχι για να κρατήσω κάποιον. Το ήθελα. Και εκείνη η στιγμή ήταν δική μου. Χωρίς ενοχές, χωρίς μήπως. Πάμε Νοέμβριο του 88. Ήταν ένας μήνας χωρίς εκρήξεις, χωρίς μεγάλα δράματα κι όμως γεμάτος ένταση από κάτω. Οι μέρες περνούν χωρίς τίποτα συνταρακτικό. Και αυτό καμιά φορά είναι το πιο συνταρακτικό. Ο Στάθης είναι φανταστικός. Σταθερός, παρόν, ζεστός. Σαν να βρήκα επιτέλους ένα σημείο που δεν τρέμει. Στα ραδιόφωνα παίζει το Desire, επιθυμία, ρυθμός, ένταση και νιώθω ότι αυτή τη φορά η επιθυμία δεν είναι χάος, είναι επιλογή. Οι γονείς μου, σκατά, ένταση στο σπίτι. Λες και ό,τι μεγαλώνει πρέπει να το πατήσεις πριν ανθίσει. Το σχολείο, επίσης σκατά. Τρίτη λυκείου, πίεση, φροντιστήρια. Η λέξη μέλλον ακούγεται σαν απειλή. Στην Αμερική, στις 8 Νοεμβρίου εκλέγεται ο George W. Bush, αλλαγή ηγεσίας, νέα εποχή. Ο κόσμος προχωράει. Εγώ παλεύω απλώς να αναπνεύσω ανάμεσα σε σπίτι και σχολείο. Και μέσα σε αυτή τη ρουτίνα, ο Στάθης είναι το μόνο πράγμα που δεν ήταν σκατά. Δεκέμβριος του 88. Τέλος εποχής πριν καν το καταλάβουμε. 5 Δεκεμβρίου κοπάνα εξάωρη από το σχολείο.
Η τρίτη λυκείου υποτίθεται ότι είναι ιερή. Εγώ την παραβιάζω με καφέ και βόλτα. Στα ραδιόφωνα παίζει το Don't worry, be happy. Το πιο ειρωνικό τραγούδι για μια χρονιά γεμάτη άγχος. Μη στεναχωριέσαι. Εύκολο να το λες, δύσκολο να το κάνεις. 10 Δεκεμβρίου. Με το Στάθη, τη Σάνη και το Τόλι κανονίζουμε εκδρομή. Μυστικά σχέδια, ψιθυριστά τηλεφωνήματα, μέχρι που οι γονείς μου το ανακαλύπτουν και πέφτει τιμωρία. Στον κόσμο στις 7 Δεκεμβρίου συμβαίνει ο καταστροφικός σεισμός της Αρμενίας. Χιλιάδες νεκροί. Ο πλανήτης θυμάται πόσο εύθραυστος είναι. Και εγώ στο μικρό μου σύμπαν μαθαίνω πόσο εύθραυστη είναι η ελευθερία μου. Στις 17 Δεκεμβρίου αραβωνιάζεται η αδερφή του Στάθη και γνωρίζω τους γονείς του. Αγωνία, αξιολόγηση. Στο σινεμά παίζει το Rain Man, μια ιστορία για σχέσεις, αποδοχή και κατανόηση. Και εγώ αναρωτιέμαι, με αποδέχονται ή απλώς με παρατηρούν? 23 Δεκεμβρίου, λίγο διακοπές διαβάσματος. Και την ίδια μέρα, πρισμένη στο κατοχύλος, ο Στάθης με τρέχει στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Κίστη κάτω από το δόντι. Χριστούγεννα με αντιβίωση. Όχι ακριβώς ρομαντικό, αλλά αληθινό. 28 Δεκεμβρίου κλείνω τα 17 και ετοιμάζομαι απλώς να γίνω 18. Που στα 17 μοιάζει βουνό. 31 Δεκεμβρίου, παραμονή πρωτοχρονιάς. Κάνω έρωτα με το Στάθη. Έξω αλλάζει ο χρόνος, μέσα μου έχει ήδη αλλάξει κάτι πιο σημαντικό. Στα ραδιόφωνα παίζει ακόμη το Don't worry, be happy και για πρώτη φορά δεν μου ακούγεται ειρωνικό. Το 1988 κλείνει ήσυχα, ύποπτα ήσυχα. Η Ελλάδα μπαίνει σε μια χρονιά που θα μιλά για σκάνδαλα και ρήγματα, για κυβερνήσεις που τρίζουν, θα αρχίσει να αμφισβητεί πρόσωπα που μέχρι χθες πίστευε, θα δει βεβαιότητες να ξεφλουδίζουν. Κι εγώ. Μπαίνω κι εγώ σε μια χρονιά που θα κάνει το ίδιο. Θα αμφισβητήσω λόγια που άκουσα, υποσχέσεις που πίστεψα, αγάπες που νόμιζα σταθερές. Το 89 δεν θα είναι απλώς πολιτική αναταραχή, θα είναι εσωτερική. Όπως η χώρα θα ανακαλύψει ότι τίποτα δεν είναι άτρωτο, έτσι κι εγώ θα μάθω ότι ούτε ο έρωτας είναι, ούτε οι άνθρωποι είναι, ότι ούτε εγώ είμαι. Το 88 μου έδωσε ρομαντισμό. Το 89 θα μου δώσει επίγνωση. Και η επίγνωση δεν έρχεται με τραγούδι, έρχεται με ρογμή. Η χώρα ετοιμάζεται για μία από τις πιο ταραγμένες χρονιές της και εγώ επίσης. Και ίσως τελικά να μεγαλώνουμε όλοι μαζί, με τον ίδιο τρόπο. Χάνοντας λίγη πίστη, κερδίζοντας λίγη αλήθεια. Είμαι η Pink και το 1989 δεν θα είναι συνέχεια, θα είναι ανατροπή. Ραντεβού στη χρονιά που αλλάζουν όλα. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Είμαι η Pink C. Μου αρέσει υπερβολικά η ζωή. Μου αρέσει να γυρίζω πίσω, να περιμένω το αύριο και πάνω απ' όλα να ζω το παρόν. Ραντεβού στο επόμενο ξέπλυμα της ψυχής μου.